Διπλή εισαγγελική έρευνα για τις οικονομικές δραστηριότητες του Μένιου Φουρτιώτη, αλλά και τις καταγγελίες του Υπουργού Εργασίας. Η Άννα Βλαχοπαναγιώτη θα μας τα πει αναλυτικά. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Χρύσα. Η πρώτη αυτεπάγγελτη προκαταρκτική εξέταση διενεργείται από τον επικεφαλής της Ενοποιημένης Οικονομικής Εισαγγελίας και Εισαγγελίας Διαφθοράς, υπό τον επικεφαλής τον κύριο Μπαρδάκη, και αφορά στα οικονομικά και φορολογικά του γνωστού επιχειρηματία και εκδότη Μένιου Φορτιώτη. Συγκεκριμένα, στο στόχαστρο της δικαιοσύνης μπαίνουν οι καταγγελίες του τέως Υπουργού Εργασίας του κυρίου Βρούτσι σε σχέση με το πρόγραμμα συνεργασίας και τον τρόπο με τον οποίο ο Μένιος Φουρτιώτη να προσπάθησε να αποσπάσει χρήματα, καθώς σύμφωνα με τις ίδιες καταγγελίες, τους τελευταίους μήνες ο γνωστός επιχειρηματίας φέρεται να δήλωνε μισθό 80.000 ευρώ το μήνα, προκειμένου να αποσπάσει χρήματα από το συγκεκριμένο πρόγραμμα του Υπουργείου Εργασίας, ενώ τις προηγούμενες μήνες δήλωνε μισθό κάτω των 1.000 ευρώ. Σήμερα το Υπουργείο Εργασίας ανακοινώνει ότι με πρωτοβουλία του Κωστή Χατζηδάκη έστειλε όλο το φάκελο που αφορά στο συγκεκριμένο πρόγραμμα και τα αιτήματα του Μένιου Φουρτιώτη στην δικαιοσύνη. Και θα πρέπει να σας πω ότι η Εισαγγελία Πρωτοδικών Αθηνών και η προϊσταμένη κυρία Παπαγεωργακοπούλου τον διαβίβασε αμέσως στην Οικονομική Εισαγγελία προκειμένου να περιληφθεί στο φάκελο της δικογραφίας. Η δεύτερη τώρα έρευνα αφορά στα αδικήματα της απόπειρας εκβίασης και της διατάραξης δημόσιας ασφάλειας, και πάλι βάσει των καταγγελιών του Γιάννη Βρούτσι, ότι ο γνωστός επιχειρηματίας είχε εισβάλει μέσα στο Υπουργείο Εργασίας τους προηγούμενους μήνες μαζί με μπράβους και απειλούσε επί 5 ώρες. Η έρευνα αυτή ανατέθηκε στο τμήμα ασφαλείας υπό την εποπτεία εισαγγελέα. Τρέχουν εξελίξεις. Ευχαριστούμε, Άννα.